προηγούμενο επεισόδιο του MasterChef, η κριτική των πιάτων από την παρέα του πρωινού του Μέγκα δεν ευνόησε τον Γιάννη Μάργαρη. Εμένα δεν μ' αρέσει αγκινάρα καθόλου, δηλαδή τη σχέδω την αγκινάρα. Τώρα, οπτικά το πιάτο μ' άρεσε όπως ήρθε. Δεν αγκινάρα. Το έγραψε στο μενού. Σήμερα, ένα βήμα πριν την τελική εβδομάδα, ο Μανώλης και ο Γιάννης θα κριθούν σε 2 αναμετρήσεις. Όποιος συγκεντρώσει την υψηλότερη βαθμολογία θα ανήκει στους 6 κορυφαίους του διαγωνισμού. Η αναζήτηση για τον πρώτο Έλληνα MasterChef συνεχίζεται. Πραγματικά εμείς ήταν πρόβλημα για αυτήν, αλήθεια. Όχι, ρε εσύ ήταν καθαρά, δεν είσαι αυτός που φτώζω. Κι αλλού θα τύχει η σούπα. Δηλαδή με το που μου τυχαίνει η σούπα ήμουν απλώς συνειδητοποιημένος. Ναι, φίλε, γι' αυτό εμείς ήταν. Εντάξει, τι να κάνεις. Να σου πω κάτι, εγώ ήμουν στη θέση τη δικιά σου. Δηλαδή να έρχονταν σε μένα η σούπα και να ήμουν τώρα. Στεναχωρήθηκα λίγο με αυτό που έγινε στο Γιάννη χθες, που πήρε τη σούπα αγκινάρας εννοώ. Το ευχήθηκα καλή τύχη περισσότερο από το Μανολάκι, γιατί είχε την ατυχία του χθες ο Γιάννης. Ο καθένας θα μπορούσε να είναι στη θέση του. Οι συμπαίκτες μου προσπάθησαν να μου φτιάξουν τη διάθεση σε μένα το πρωί. Μου έδειξαν τη συμπαράστασή τους, να μην πέσω ψυχολογικά, να έχω καλή διάθεση για σήμερα και ό,τι βγει. Τι νομίζω ότι θα πέσει σήμερα? Δεν ξέρω, δεν άκουσα χθες την Ευγενία, τι έλεγε. Πάλι 2 δοκιμασίες. 2 δοκιμασίες και από ό,τι φαντάζομαι θα είναι οι πιο δύσκολες από όλες όσες έχουν γίνει μέχρι τώρα. Έτσι όπως το έθεσε η Ευγενία. Ναι. Ναι. Ο μικρός θα έχει συνηθίσει αυτά, γιατί έκανε τις δύσκολες. Ναι, είναι εκπαιδευμένος στα δύσκολα. Ναι. Αλλά, να κάνουμε. Αν είναι ο καλύτερος, μικρέ. Ο καλύτερος θα είναι. Εντάξει, συμφωνείτε. Ένιωθα πολύ ήρεμος, χαλαρός. Ήθελα να έχω το κεφάλι μου ήσυχο για τη δοκιμασία σήμερα, για να μπορέσω να δώσω το 100% από αυτό που μπορώ να κάνω και να τα πάω καλά στη δοκιμασία. Και να νικήσει πάλι ο Μαργαρίτης και να πει φεύγω για να δώσω άλλη μια ευκαιρία στην ιστορία. Οι πιθανότητες είναι προς το Μανολάκι έτσι που έχουν έρθει τα πράγματα. Έτσι όπως έχουν. Ναι, θέμα ποσοστού. Έχω μία νίκη στις 5. Ωραίο ποσοστό. Το κλίμα πλέον στο σπίτι είναι πολύ παράξενο. Ξέρουμε όλοι ότι έχει έρθει το τέλος και όποιος φεύγει από εδώ και πέρα θα μας στοιχίζει. Εγώ είμαι πάντα αυτός που μένει από πίσω, κανένας δεν του δίνει σημασία και όλοι τον φυλάνε τελευταίο. Γιατί θα με βλέπει ο κόσμος και θα λένε αυτό δεν το συμπαθεί κανένας. Έλα ψιλονική τι κάνεις την έτσι. Κοιτώντας πίσω τους 5 κορυφαίους συμπαίκτες μου, μέσα μου σκεφτόμουν ότι ήθελα κι εγώ να γυρίσω πίσω στο σπίτι, να γίνω έκτος, να μπω κι εγώ στην ομάδα τους, γιατί ουσιαστικά είναι ο κρυφός μου στόχος να φτάσω στους 6 κορυφαίους. Τη στιγμή που στάθηκα μπροστά στους 2 κριτές, τον κύριο Λουκάκο και τον κύριο Σκαρμούτσο μαζί με την κυρία Ευγενία, εκείνη τη στιγμή ήταν που άρχισε λίγο να υπάρχει το άγχος μέσα μου. Για το λόγο ότι πάντα θες να προσπαθείς να δώσεις τον καλύτερο σε αυτό για να μην απογοητεύσεις αυτούς τους ανθρώπους. Μανώλη και Γιάννη, καλώς ήρθατε. Καλώς βρήκα. Είμαστε μία μέρα πριν την τελική ευθεία. Από αύριο ξεκινούν οι δοκιμασίες της τελευταίας εβδομάδας, στην οποία θα πάρουν μέρος οι 6 κορυφαίοι του διαγωνισμού. Σήμερα, ένας από τους 2 σας θα αποχωρήσει οριστικά από το MasterChef, ενώ όποιος παραμείνει θα διατηρήσει ζωντανές τις ελπίδες του να φτάσει και να αγωνιστεί στο μεγάλο τελικό. Θα ήθελα σήμερα να γυρίσω σπίτι. Θα ήθελα να είμαι μέσα στους 6 κορυφαίους. Θα ήθελα ακόμα να κυνηγήσω τον όνειρό μου. Το αποτέλεσμα θα προκύψει από 2 αναμετρήσεις.
Η πρώτη θα είναι ένα τεστ αναγνώρισης υλικών και η δεύτερη θα είναι μαγειρική. Το σύνολο των βαθμών που θα συγκεντρώσετε και από τις δύο αναμετρήσεις θα καθορίσει το αποτέλεσμα. Το γεγονός ότι θα είχαμε δύο δοκιμασίες ήταν δίκοπο μαχαίρι. Ένα ενδεχόμενο κακό αποτέλεσμα στην πρώτη δοκιμασία θα σε έφερνε σε πολύ άσχημο σημείο και σε πολύ άσχημη ψυχολογική κατάσταση να συνεχίσει τη δεύτερη δοκιμασία. Και να μην τα πάω τόσο καλά στην πρώτη δοκιμασία, θα προσπαθήσω να τα πάω καλύτερα στη δεύτερη, ώστε να πάμε κάποιο άξιο και να κερδίσω κιόλας. Γιάννη, πώς βλέπεις τη μονομαχία σου με τον Μανώλη? Έχω να αντιμετωπίσω ένα βετεράνο πλέον το δοκιμασία να αποχώρησε. Όχι πως εγώ έχω λιγότερες, αλλά εντάξει. Εσύ, Μανώλη? Δεν μπορώ να πω ότι έχω κάποιο πλεονέκτημα σε αυτή τη δοκιμασία. Το μόνο καλό είναι ότι έχω ξαναβρεθεί σε αυτή τη θέση. Σίγουρα είμαι πιο ήρεμος και αισθάνομαι πολύ καλύτερα. Στην πρώτη σημερινή δοκιμασία θα διαγωνιστείτε ξεχωριστά. Την ώρα που ένας από εσάς θα αναγνωρίζει υλικά, ο άλλος θα αποχωρήσει και θα επιστρέψει όταν ολοκληρώσει ο πρώτος την προσπάθειά του. Υπάρχουν 20 καμπάνες, κάτω από τις οποίες κρύβονται 20 υλικά. Για κάθε υλικό που θα αναγνωρίζετε, θα κερδίζετε ένα βαθμό. Η επίδοσή σας θα προσθεθεί στη βαθμολογία της δεύτερης αναμέτρησης, που θα είναι η εκτέλεση της ίδιας συνταγής. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να αναγνωρίσετε όσα περισσότερα υλικά μπορείτε. Λοιπόν, παιδιά, εγώ και ο Γιάννης θα σας ανοίγουμε τις καμπάνες, θα σας δείχνουμε τα υλικά, κάντε ό,τι χρειαστεί, γευτείτε, αγγίξτε, μυρίστε, για να βρείτε τι είναι ποιο. Εσύ, Μανώλη, το έχεις ξανακάνει, ξέρεις πόσο σημαντικό είναι. Και ξέρεις πόσο σημαντικό είναι να πάρει ένας από τους δύο προβάδισμα από τώρα. Έχετε δικαίωμα να κάνετε μέχρι 3 λάθη. Στο τρίτο λάθος τελειώνει η διαδικασία για σας. Λοιπόν, ας δούμε ποιος από τους δυο σας θα ξεκινήσει πρώτος. Γιάννη, έλα να τραβήξεις ένα μαχαίρι. Εάν τραβήξεις το μαχαίρι με τη λευκή λάμα, ξεκινάς πρώτος. Εάν τραβήξεις αυτό με τη μαύρη, τότε θα είσαι δεύτερος. Τη στιγμή που τραβώσα το μαχαίρι, δεν με απασχολούσε το αν θα είναι μαύρο ή αν θα είναι άσπρο. Ειλικρινά, το μόνο που με απασχολούσε ήταν όταν θα έρθει η στιγμή, αναγνωρίσω τα υλικά, να είμαι σε ψύχρεμη κατάσταση. Ωραία, μπορείς να το αφήσεις στο πλάι. Αυτό σημαίνει ότι θα ξεκινήσεις δεύτερος. Θέλεις να τραβήξεις και την άλλη λάμα να δούμε ότι είναι λευκή? Για του λόγου το αληθές, η άλλη λάμα είναι λευκή. Άρα, Μανώλη, ξεκινάς πρώτος. Τώρα, Γιάννη, θα πρέπει να αποχωρήσεις και να επιστρέψεις όταν ολοκληρώσει την προσπάθειά του ο Μανώλης. Θα τα πούμε σε λίγο, λοιπόν. Μανώλη, έτοιμος? Πάμε. Baby rock. Baby rock. Σωστό. Ρεπανάκι. Ραπανάκι. Ωραίος. Γρήγορος. Πού να φαγώ? Κίτρινο ντοματίνι. Φυσαλίδα. Μανώλη, έτοιμος? Κάτω από τις καμπάνες υπάρχουν φρούτα και λαχανικά. Ωραία. Όσα περισσότερα αναγνωρίσεις, τόσο το καλύτερο για σένα. Είναι μια δοκιμασία που την έχω ξαναπεράσει. Δεν είχα πάει καλά και στην προηγούμενη φορά και πίστευα ότι το είχα. Baby rock. Σωστό. Ρεπανάκι. Σωστά. 2 μέχρι τώρα έχεις, Μανώλη. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια διαφορετική ονομασία, ξέρω. Κίτρινο ντοματίνι. Σωστό. Ναι, δεν ξέρω. 3. Ναι. Σωστός. Baby σπανάκι. Σίγουρα. Όχι. Έχεις μισό λεπτό ακόμα. Σκέψου το δοκίμασε. Δεν ξέρω. Baby σπανάκι λέω. Πρώτο λάθος, Μανώλη, είναι βαλεριάνα. Πότε καταλάβω. 3 σωστά, 1 λάθος μέχρι στιγμής.
Τώρα, ξέρεις τι φοβάμαι, είναι απλά μήλο. Υπάρχουν πόσες κατηγορίες και είδη μήλα. Δεν μπορώ να φανταστώ μήλο. Το φυρίκι το έχεις ακούσει ποτέ? Το έχω ακούσει. Αυτό είναι. Ωραία. 2 λάθη, Μανώλη. Μανώλη σε ντεφορμέ σήμερα. Εντάξει, λίγο ντράπηκα εκείνη τη στιγμή που δεν τα βρήκα, γιατί είναι ένα πολύ κλασικό φρούτο και μπορώ να πω ότι θα ντρέπουμε για αρκετό καιρό για τα φυρίκια. Μανώλη, αν κάνεις ένα λάθος ακόμα, έχει τελειώσει η διαδικασία. Τώρα θα γίνει. Εκείνη τη στιγμή κόλλησα. Ήταν πολύ γνωστή η μυρωδιά, αλλά δεν μπορούσα να πω τη λέξη. Δεν ξέρω. Είναι αρμπαρόριζα, Μανώλη. Η διαδικασία για σένα έχει τελειώσει εδώ. Έχεις βρει 3 υλικά. Άρα έχεις συγκεντρώσει 3 βαθμούς. Έσκησα. Σίγουρα είναι για μένα, εντάξει, πολύ μεγάλη ντροπή το να βρω μόνο 3 υλικά σε μια τέτοια δοκιμασία. Όταν υλικά τα δουλεύει συνέχεια σε μια κουζίνα τέτοια. Λαχανικά είναι τα πιο βασικά. Γιάννη. Χαίρετε, κύριε. Λοιπόν, πάμε. Πάμε. Ωραία. Baby rock. Ωραίος. Γρήγορος. Ραπανάκι. 2. Σωστός. Πρώτα φαγώ. Φυσαλίδα. Κίτρινο ντοματάκι. Πάρα πολύ σωστά. 3 λοιπόν. Γλιστρίδα. Ξαναδοκίμασε. Δεύτερα, Γιάννη. Δεν ξέρω. Τέλος χρόνου, Γιάννη. Βαλεριάνα είναι. Πρώτο λάθος. Πρέπει να μας πεις τι ακριβώς είναι, μην πεις το προφανές. Ότι είναι μήλο δηλαδή. Αυτό όλοι το βλέπουμε. Τι μήλο είναι αυτό? Δεν τα πάω καθόλου καλά με τα μήλα. Ειδικά με τις ποικιλίες μήλου. Το μέγεθός του δεν σου θυμίζει κάτι? Λοιπόν, αυτό είναι φυρίκι. Το ξέρεις το φυρίκι, δεν το ξέρεις? Λοιπόν, έχεις 3 σωστά, 2 λάθη. 1 λάθος ακόμα και τελειώνεις. Ναι. Τραγικό. 6η καμπάνα. Πίεσαι το στα χέρια σου να μυρίσει. Έτσι. Αρμπαρόριζα. Όχι. Λεβάντα. Έχεις ακόμα 20 δευτερόλεπτα. Πες μας, Γιάννη. Λεβάντο. Είσαι σίγουρος? Ναι. Τρίτο λάθος. Είναι το πρώτο που είπες. Ναι. Αρμπαρόριζα. Αφού το έχεις. Κλέβω μια ματιά να δω πόσες καμπάνες έχουν απομείνει. Και είχαν απομείνει πάρα πολλές ακόμα. Λέω με τίποτα. Έχω βρει πάρα πολύ λίγα. Ο Μανολάκης σίγουρα έχει βρει πολύ περισσότερα από ό,τι έχω βρει εγώ. Απογοητεύτηκα, στενοχωρήθηκα. Λέω όλα τελειώνουν εδώ. Να σου πω κάτι ευχάριστο. Και ο Μανώλης 3 έχει βρει κι αυτός. Τα ίδια με σένα. Τα 3 πρώτα. Εκεί πέρα ησύχασα, ηρέμησα και λέω πάμε τουλάχιστον να παλέψουμε στα ίσα στην επόμενη δοκιμασία. Αισθάνθηκα πολύ καλά γιατί αν θα με ξεπερνούσε σε βαθμούς θα ήταν μεγάλο μειονέκτημα για μένα. Θέλετε να ανοίξουμε και τα υπόλοιπα?
Έλα, Μανώλη. Λοιπόν, αν έβρισκες αυτό, πηγαίναμε εδώ. Κιδώνει. Κιδώνει. Εδώ. Ριγάνη.